Μαζί μας είναι ο Κώστας Νικολαίδης. Καλησπέρα, Κώστα. Καλησπέρα. Ήθελα να μου πεις αν είσαι ικανοποιημένος με το προσωπικό σου σκορ εδώ στη διοργάνωση. Δεν θα έλεγα ότι είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Έκανα λιγότερους πόντους από ό,τι θα ήθελα. Πιστεύω δεν έκανα κάποιους πειραματισμούς, δοκίμασα κάποια καινούργια ανοίγματα, δεν βγήκαν θέσεις από τα ανοίγματα. Σε γενικές γραμμές έπαιξα αρκετές και μαθητικές παρτίδες, αλλά δεν έβγαλα καλές θέσεις ώστε να τις χρησιμοποιήσω. Δηλαδή, μόνο μια καλή θέση έβγαλα με το Σπύρο Δεκαπλήση, αλλά στην πίεση δεν κατόρθωσα να την κερδίσω. Αλλά στις άλλες παρτίδες δεν έχασα κάποιες ευκαιρίες, ας πούμε, ήμουν από κάποιες θέσεις. Πριν από το τουρνουά, έχεις προετοιμαστεί για τους αγώνες που πρόκειται να έρθουν? Είχα κάνει μια γενική προετοιμασία και σαφώς είχα δει παρτίδες των αντιπάλων μου, ώστε να μπορώ να προσδιορίσω ποιες βαριάντες, ας πούμε, θα έβαζα σε κάθε παρτίδα. Αν και αυτό δεν είναι απόλυτο, γιατί πολλές φορές μπορεί να έχεις προετοιμαστεί και ο αντίπαλος να παίξει κάτι άλλο, οπότε να βρεθείς απροετοίμαστος σε κάποιες θέσεις. Άρα, εκτός από την προετοιμασία, ποια πιστεύεις ότι θα πρέπει να είναι τα στοιχεία αυτά που θα έχει κάποιος για να φτάσει κοντά στη νίκη? Εκτός από την προετοιμασία, Ναι. πρέπει βασικά να το πιστεύεις ότι μπορείς να το κάνεις και να έρθεις αποφασισμένος να το κάνεις. Είναι πολύ καλή φυσική κατάσταση για να μπορεί κανείς να αντέξει σε όλους τους γύρους. Κατά τη γνώμη σου παίζει σημαντικό ρόλο και η ψυχολογία? Σαφώς, ναι. Πρέπει να πιστεύεις ότι μπορείς να το κάνεις. Αν δεν το πιστεύεις, δεν υπάρχει περίπτωση να βγεις στις πρώτες θέσεις. Ναι. Εκτός μπορεί να είναι κάτι τυχαίο, αλλά δεν πρόκειται να είναι επαναλαμβανόμενο. Ποια είναι η γνώμη σου για τη χρήση των σκακιστικών μηχανών, μιας τόσο ευρύ φάσμα όπως γίνεται? Δηλαδή το πώς χρησιμοποιούνται. Σε σχέση με την προετοιμασία. Ναι, με την προετοιμασία και γενικά με παλιότερα και το πώς ίσως γίνεται και μια κατάχρηση πλέον. Ναι. Ναι, εγώ για όσους με γνωρίζουν, παίζω σκάκι πολλά χρόνια. Έχει αλλάξει εντελώς το σκάκι σε σχέση με παλιά. Παλιά πηγαίναμε στα τουρνουά με 2-3 βιβλία. Τώρα γενικά έχει ανέβει το επίπεδο, γιατί με την χρήση των ηλεκτρονικών υπολογιστών έχει ανέβει αρκετά το επίπεδο. Είναι μέσα στην τεχνολογία, δηλαδή η τεχνολογία έχει μπει πλέον στη ζωή μας. Δεν μπορούμε να την βγάλουμε έξω. Είναι ένα βήμα το οποίο προχωράμε αναγκαστικά μέσω των υπολογιστών. Όπως είπες, είσαι ένας παίκτης που παίζει από πολύ παλιά. Στον εύκολο να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες αυτές, δηλαδή θα πρέπει πλέον σιγά σιγά να αφήσεις τα βιβλία, να πάρεις ένα λάπτοπ, να το έχεις μαζί, να έχεις ένα πρόγραμμα, μια βάση και να άρχισεις να προετοιμάζεις με αυτόν τον τρόπο. Στην αρχή δεν ήταν εύκολο, γιατί είχα συνηθίσει να είμαι με τα βιβλία. Αλλά αναγκαστικά εκ των πραγμάτων, άμα δεν χρησιμοποιείς πλέον κομπιούτερ, μένεις πίσω. Οπότε αναγκαστικά, αν θέλεις να συνεχίσεις, πρέπει οπωσδήποτε να πάρεις τον υπολογιστή και να το χρησιμοποιείς πάρα πολύ. Τι θα συμβούλευες ένα καινούριο παιδί που ξεκινάει να παίζει τώρα σκάκι, πώς θα συμβούλευες να κινηθεί στον χώρο, από μαθήματα, από αγώνες, από διάβασμα? Βασικά θέλει πάρα πολύ προσωπική μελέτη. Βέβαια, μιλάμε τώρα για αν το παιδί θέλει να πάει από προπονητισμό. Να βρει έναν καλό προπονητή στο σύλλογό του, ας πούμε, να μπορέσει να το προπονήσει. Γιατί χωρίς προπονητή δεν γίνεται, είναι πολύ δύσκολο. Πρέπει να υπάρχει μια καθοδήγηση, δηλαδή. Σαφώς. Πολύ ωραία. Από εδώ και πέρα, πού θα σε δούμε, ποιοι είναι οι στόχοι σου για το μέλλον? Θα παίξεις κάπου? Σκέφτομαι να παίξω στο Γιβραλτάρ τον Ιανουάριο, αλλά θα το δούμε αυτό. Προς το παρόν θα βγάλω κάποια συμπεράσματα από τους αγώνες. Ίσως κάποια προετοιμασία σίγουρα και μετά θα δω πώς θα παίξω στην τελικοφόρμα. Και για να κλείσουμε σιγά σιγά, θέλω να μου πεις εντυπώσεις σου όσον αφορά τη διοργάνωση και τις συνθήκες εδώ στο Βαρδάτη. Πιστεύω ότι η διοργάνωση ήταν αρκετά καλή. Το ξενοδοχείο εδώ, ο χώρος των αγώνων πολύ καλός. Είναι ενδιαφέρον το γεγονός ότι παίζουμε αγώνες και μας βλέπει όλη η Ελλάδα. Αυτό είναι ένα από τα καλά της τεχνολογίας. Πιστεύω ότι ήταν μία από τις καλύτερες διοργανώσεις που έχουν γίνει.
σου άρεσε η ιδέα του live streaming, δηλαδή η κάμερα που υπήρχε μέσα στους αγώνες. Προφανώς κάποια στιγμή τελείωσες νωρίς, γύρισες πίσω, μπήκες στο ίντερνετ και θα είδες πώς φαίνεται. Ως θεατής, πώς φάνηκε αυτή η πρωτοποριακή αρκετά ιδέα που εφαρμόστηκε εδώ πέρα? Νομίζω είναι ενδιαφέρουσα ιδέα. Όχι μόνο κάποιος να βλέπει τις παρτίδες, αλλά να μπορεί να δει και τα πρόσωπα σε ζωντανό χρόνο. Τώρα από εκεί και πέρα, η χρησιμότητά του δεν ξέρω αν είναι μεγάλη ή μικρή, αλλά είναι ένα ενδιαφέρον στοιχείο και προσθέτει στην διοργάνωση. Ευχαριστώ πολύ τον κόσμο Νικολαίδη.